Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου. Σήμερα είμαι πολλά χαρούμενη που να παρουσιάσω τις κυπριακές σισαμόπιτες, φίλες μου. Έσμιξα τη δική μου εμπειρία με άλλα παστελάκια που κάνω και έφτιαξα την ωραία σισαμόπιτα. Μάρτυρας είναι ο Μιχάλης που είχα και χτες και τελικά δεν έμεινε ούτε μια να σας την δείξω τώρα. Κοίταξα στο ψυγείο αλλά δεν την βρήκα. Ο Μιχάλης πάει και έρχεται, δεν αφήνει. Μου έλεγε ότι στα πανηγύρια που αγοράζα εσύ ήταν όπως το γυαλί, ήταν πολύ σκληρές. Και τούτες έχουν μια σκληρότητα. Αυτές αλλά... που έφερναν από τα πανηγύρια οι γονείς μας δεν τρώγονταν. Ήταν τόσο σκληρές και τόσο γλυκές που πραγματικά δεν τρώγονταν. Εντυπωσιάστηκα με αυτές που έκαμες. Θα τις κάνετε κι εσείς και αν κάποια κοπέλα έχει μια άλλη συνταγή για τις κυπριακές βεβαίως σισαμόπιτες, μπορεί να μου την στείλει, θα πειραματιστούμε και να μοιραστούμε εμείς όλοι την ωραία της συνταγή. Γιατί σκοπός μου είναι να καταγράψω τούτα τα κυπριακά παραδοσιακά παρασκευάσματα, να μείνουν και στις επόμενες γενιές, φίλες μου. Προχωρούμε, Μιχάλη μου. Πάμε με τα υλικά. Τα υλικά είναι απλά. Είναι το σουσάμι, είναι σουσάμι, αλλά εμείς το λέμε σισαμόπιτες, φίλες μου. Είναι 100 γραμμάρια. Είναι 10 κουταλιές. Θέλω 3 κουταλιές ζάχαρη, 60 γραμμάρια, 2 κουταλιές της σούπας μέλι, μία κουταλιά, όχι γεμάτη, corn flour, είναι περίπου 15 γραμμάρια άμα δεν είναι γεμάτη, και μία κουταλιά ξύδι. Μπορούμε να βάλουμε και άσπρο, μπορούμε να βάλουμε και το ξύδι γρασιού. Αυτά είναι, φίλες μου και φίλοι μου, τα υλικά, τούτα τα 5 υλικά που βλέπετε εδώ. Πάμε, Μιχάλη μου. Εσείς θέλουμε το τρολάκι μας εδώ και όλες αντικολλητικές που είναι να τα ρολάρω και να δείτε πώς θα τα φτιάξω. Μπαίνει ζαχαρίτσα, φίλες μου. Σε τηγάνι θα το φτιάξεις. Σε τηγάνι, κάτι αντικολλητικό. Αν είναι και κατσαρόλα, τηγάνι, να έχει κάποιο βάθος βέβαια. Θα μπουν και 2 κουταλιές μέλι. Στο περίπου. Στο περίπου. Και μια δαμε κουταλιά, και μια δαμε κουταλιά. Είναι περίπου 60 γραμμάρια. Θα μπει το corn flour, μια κουταλιά, 15 γραμμάρια, όχι γεμάτη. Και το ξυδάκι. Βάζεις το ξύδι. Μια κουταλιά, 10 μόνο. γραμμάρια. Πάμε, φίλες μου, να καραμελώσουμε ελαφρά τούτα τα υλικά. Και θα μπει το σουσάμι να δείτε τη διαδικασία. Άτε, πάμε, Μιχάλη μου. Άτε, φίλες μου, ανάβουμε φωτιά. Καλοκαιράκι, φίλες μου, Αύγουστος. Ζέστες. Ζέστες, είμαστε μέσα στο air condition και συνεχίζουμε. Όσοι γευτούν, φτιάξουν αυτές τις σισαμόπιτες και τις γευτούν, θα τις λατρέψουν όπως τις λάτρεψα και εγώ. Και θα αλλάξουν γνώμη για τις παλιές σισαμόπιτες που πουλιούνται στα πανηγύρια. Πολλά ώρες. Λυπούμε που το λέω, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Φίλες μου, έχω συνταγή για παστελάκια, πάρα πολλά ωραία, εμπούτσαμε που πήρα την ιδέα. Επίσης έχω, τώρα μπορείτε να κάνετε το παλουζέ σας, να κάνετε τα κιοφτέρκα σας, να κάνετε το σουσούκο, έχω συνταγές για αυτά που μιλώ, μπορείτε να τα αναζητήσετε από την Ελίζα. Επίσης φρουτόδερμα, με σίκα και να τα αξιοποιήσετε τα σίκα σας. Πετιμέζι μπουσίκο, μπορείτε να το δείτε, κάμα πετιμέζι μπουσίκο. Επίσης έχω παστά χρυσόμηλα που μπορείτε να κάνετε, μαραπελούες μικρές παστές που ενάχει τώρα στα χωράφια παντού μπορούμε να βρούμε. Τα παστόσικα, φίλες μου, πώς να τα φτιάξετε, αξιοποιήστε τα υλικά που έχετε. Και σταφίδα, ό,τι θέλετε, φίλες μου, αν υπάρχει στο κανάλι, έχει πάνω από 1000 συνταγές. Εγώ προσπαθώ να καταγράψω όλα τούτα τα κυπριακά παρασκευάσματα. Προχωρούμε με τη συνταγή μας. Βλέπετε, φίλες μου, τώρα διαλυθήκαν όλα, αλλά θα τα αφήσω να πάρουν ένα χρώμα. Να μην καραμελώσει, να πάρει βαθύ χρώμα, γιατί θέλω να μου σκουρέψει το σουσάμι. Πάντως είναι πολλά ωραία, αλλά αν κάποια κοπέλα, όπως έχω πει και προηγουμένως, ξέρει μια άλλη συνταγή για την κυπριακή βέβαια σισαμόπιτα, διότι υπάρχουν και άλλες σισαμόπιτες από άλλους τόπους, θα χαρώ πολλά να τη μοιραστεί μαζί μας. Άντε, Μιχάλη, έτοιμο. Μπαίνει, εν τω μεταξύ σβήνω τη φωτιά, φίλες μου, σβήνω με τη φωτιά, με σβηστή τη φωτιά βάλω το σουσάμι για να μου μείνει άσπρο, ωραίο. Ναι, οι σισαμόπιτες είναι άσπρες. Άσπρες, φεύγει από τη φωτιά, δεν θέλει λίγη ταχύτητα, να κατέβουμε. Μα γίνεται πάρα πολύ εύκολα. Πόση ώρα, Μιχάλη, είπαμε να καραμελώσει. Τώρα να το χωρίσω σε 3, γιατί φίλες με θα κάνω πολλές, να μην αργούμε. Θα κάνω 3 σισαμόπιτες και να τις δείτε. Άτι, περνούμε το. Λιανίσκουν και με το air condition τώρα. Δεν είναι απαραίτητο να είναι στρογγυλή, άμα είναι για μας. Όχι. Θα γίνει στρογγυλή να πάρει το σχήμα που θέλω. Θα τη βοηθήσω να γίνει όμορφη. Είναι ομορφιά σημαντικό.
Φίλοι μας, μην ξεχάσετε να δώσετε ένα like στο βίντεο και να κάνετε ένα κλικ στο εγγραφή όσοι δεν το κάνατε ήδη. Άρα εσύ προσπαθείς να του δώσεις το στρογγυλό σχήμα όπως τις πουλούσαν στα πανηγύρια. Ναι, θέλει γίνει υπομονή, αλλά και ταχύτητα. Ταχύτητα να μην μας χρειώσει. Πάει πρώτη, φίλες μου. Συνεχίζαμε με τη δεύτερη. Η δεύτερη. Πιο δύσκολο, α. Πιο δύσκολο, να το πιάσεις. Έχει και το air condition. Ναι, για τούτο, αλλά δεν τα καταφέρουμε. Είναι καλό το κάθε κομμάτι μείγματος για σισαμόπιτα να φύγει γρήγορα από το τηγάνι ενώ είναι ακόμα λίγο ζεστό και να πάει πάνω σε αντικολλητικό χαρτί. Γιατί αν κρυώσει μέσα στο τηγάνι θα κολλήσει στο τηγάνι και δύσκολα θα μεταφέρεται και πιο δύσκολα θα πλάθεται. Τώρα που κρύανε λίγο μπορούμε να την πλάσουμε με το χέρι μας ώστε να ζώσουμε πιο εύκολα το σχήμα. Κατάλαβες, Μιχάλη? Εντάξει, όσο μείνουμε στο τηγάνι θα το φάμε έτσι. Είδαμε η ταχύτητα. Εγώ σε θέλω μάστορα. Κάβουρα. Να πας πατάς τα καρβούνα. Φαντάζομαι σε έφτιαχνε ομάδα. Εντάξει, είχα και καλούκια, Μιχάλη, μάλλον και βάλαντε. Πάντως είναι εξαιρετικές φίλες μου, λαλό σας το. Και τρώγονται και γρήγορα. Δες και μου να τζόγω. Αγαπημένοι μας φίλοι και φίλες, δώστε ένα like στο βίντεο για να το έχετε στα αγαπημένα σας και φτιάξτε έστω και μία φορά αυτές τις υπέροχες σισαμόπιτες όπως ακριβώς τις φτιάχνει η Ελίζα και θα εκπλαγείτε θετικότατα γιατί είναι πολύ καλύτερες από αυτές που τρώγαμε μικροί από τα πανηγύρια. Και θα τους δώσουμε ένα λίγο σχήμα τούτης και τελειώνουμε. Αυτό είναι, φίλες και φίλοι μου, οι σισαμόπιτες κυπριακές από την Ελίζα. Που νομίζαμε ότι δεν θα βρούμε τον τρόπο να τις φτιάξουμε. Πάντως εγώ καμάτες που τελειώνες. Και πολύ καλύτερες από αυτές που πουλούν στα πανηγύρια. Έτσι λέει ο Μιχάλης. Τι να κάνουμε, τι είναι αλήθεια. Λυπούμε που το λέω, αλλά έτσι είναι. Ωραίο το σχήμα του Μιχαλάκη μου. Για μένα έχει σημασία να τρώγεται ωραία και δεν με ενδιαφέρει πολύ το σχήμα. Και η εμφάνιση είναι ωραία να είναι όμορφη. Και επειδή το σισάμι μου αρέσει και στα άλλα αυτοπαρασκευάσματα που το χρησιμοποιάς, μου αρέσαν και πάρα πολύ αυτές. Νιώθω ότι τρώω σουσάμι με μέλι. Και το ξύδι που βγαίνει μέσα, ήδη έγινε. Ναι. Ήδη έγινε. Έτσι, φίλες μου. Ήδη έχει γίνει. Έτσι. Πανεύκολη συνταγή, φίλες μου, κάνετε τι. Αν έχετε και να βοηθούν και βοηθά σας είστε να τις στρογγυλέψετε, διότι θέλει η σβερτάδα. Ωραία. Έτοιμες. Τώρα θα φάω αυτό που έμεινε μέσα στο τηγάνι εγώ. Ναι, έλα σας πω, τούτα που θα μείνουν μέσα στο τηγάνι, φίλες μου, μπορείτε να το βάλετε με νερό, να βράσει και ξεκολλούν όλα και πλένονται. Είναι ανάγκη να τρίφετε το τηγάνι με το σύρμα, να ακριβώς. Τώρα θα φάει να που θέλει να φάει ο Μιχάλης και θα μπει, θα το δείτε πώς θα το κάνω και σε 2 λεπτά καθαρίζει. Μικρά Μιχάλη, που άμα τα έχουμε υπόψη μας, εγκαταστρέφουμε τα σκεύη μας. Φίλες και φίλοι μου, ο Μιχάλης μαζεύει τούτο που έμεινε στο τηγάνι. Φίλες και φίλοι, είναι αμαρτία αυτό να πάει στο νεροχύτη. Και έμειναν και πολύ. Ένα κουταλάκι. Έβαλες νερό στο τηγάνι, έβαλες και τα κουτάλια μέσα, άναψες τη φλόγα και μόλις ζεσταθεί το νερό θα ξεκολλήσουν. Ναι, όλα. Θα αρέσει, έχουν ξεκολλήσει όλα. Αλλά μόλις βράσει το νερό, ξεκολλά. Όλα ξεκολλούν, τα σουσάμια επιπλέον. Και απλώς με το σφογγαράκι μας το πλένουμε απαλά και τελειώσει. Μην φοβηθείτε ότι έμειναν κολλημένα και... Να μην γίνει το λάθος να το τρίψουμε με σύρμα. Τσέλιν όπως λέμε. Ναι. Καταστρέφεται το τηγάνι με το σύρμα. Ναι, Μιχάλη. Επειδή είναι πιο λεπτές οι δικές σου, κόβονται και τρώγονται πολύ εύκολα. Από ό,τι θυμάμαι, αυτές που έφεραν από τα πανηγύρια ήταν πιο παχουλές. Φίλες και φίλοι μου, υπήρχαν κι άλλες, αλλά δυστυχώς, ευτυχώς έχουν φαγωθεί. Ο Μιχάλης κάθε πρωί ρωτά αν υπάρχουν σισαμόπιτσες.
Ενώ όσων υπάρχουν στο σπίτι, εγώ δεν χάνω ευκαιρία πρωί και απόγευμα να φάω μία. Γεννήκαν πάρα πολλά ώρες. Αυτές θα φαγωθούν σήμερα και αύριο δεν θα υπάρχουν. Ακόμα μια συνταγή, φίλες μου, με πολύ πολύ αγάπη για την οικογένειά μου και για όλους εσάς και για την παράδοση, για την Κύπρο μας. Και εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα που κατάφερες και έφτιαξες και αυτή την παλιά συνταγή με μεγάλη επιτυχία. Θα το διαπιστώσουν οι φίλοι και οι φίλες όταν θα τις φτιάξουν ακριβώς όπως τις δείχνεις. Η Ελίζα τις έφτιαξε για 4η φορά σήμερα και ειλικρινά δεν τις έχω βαρηθεί. Συνεχίζουν να μου υπεραρέσουν και θα προτιμούσα να μου τις φτιάχνει κάθε εβδομάδα. Θέλω να κόψω τώρα, μετά που να κόψουμε. Φίλες μου, 2 ώρες που είναι, θα τις βάλω στο ψυγείο όμως, να μου κρυώσουν ακόμα λίγο. Ωραία. Και θα τις απολαύσουμε μετά. Πάω ψυγείο. Και καλή μας όρεξη. Μετά το φαγητό. Και μία τώρα. Όχι, ακόμα άφησες λίγο να είναι πιο ωραία έτσι να είναι κρύες. Τη μικρούλα τουλάχιστον. Μετά. Ο Μιχάλης δυστυχώς, ευτυχώς. Αγαπητοί μας φίλοι και φίλες, αυτό που συμβαίνει πραγματικά δεν το περίμενα. Να τρώω σισαμόπιτες που δεν τις έτρωγα μικρός. Ήταν τόσο σκληρές, πρέπει να τις χτυπήσεις για να σπάσουν και υπερβολικά γλυκές. Και τρώω σισαμόπιτες από την Ελίζα. Δεν το περίμενα, δεν μπορούσα να το φανταστώ. Καταφέραμε τες. Μες στο κράκ. Απολαμβάνω το σουσάμι, πλούσιο το σουσάμι, είναι όλο σουσάμι, δεν τες χορταίνω πραγματικά. Είναι μεσημέρι, μας περιμένει το φαγητό, αλλά δεν μπορώ να σταματήσω. Να αντισταθείς. Πραγματικά και κάτι άλλο. Ειλικρινά φίλοι και φίλες, φτιάξτε τις όπως τη Ελίζα. Είμαι σίγουρος ότι θα σας εντυπωσιάσουν και εσάς όπως με εντυπωσίασαν και εμένα και θα τις φτιάχνετε τακτικότατα. Και εγώ θα ήθελα να μου τις φτιάχνει κάθε εβδομάδα, αν είναι δυνατόν κάθε μέρα. Να υπάρχει, να μην τελειώνουν ποτέ. Να έχω όποτε θέλω να φάω μία. Πολλά ωραίες, πάρα πολλά ωραίες. Άντε Μιχαλάκη μου. Τραγανές, ωραίες, τόσο επειδή μπήκαν και μέσα στο ψυγείο τούτες, είναι πιο σκληρές. Και οι αναλογίες είναι πάρα πολλά. Σουσάμι με μέλι. Υπέροχοι φίλοι και φίλες. Μεγάλος πειρασμός φίλοι. Αλλά το σουσάμι είναι ωφέλιμο. Αξίζουν ένα like, αξίζει να τις προωθήσετε για να τις δουν και να τις φτιάξουν και να τις δοκιμάσουν και άλλοι και είμαστε σίγουροι ότι θα υπεραρέσουν. Αρκετοί θα τις θυμηθούν. Είμαστε σίγουροι ότι θα μας ευχαριστείτε και εμάς και την Ελίζα που μας τις έφτιαξε και σας τις δείχνουμε σήμερα και εσάς. Στη υγεία σας. Καλή συνέχεια φίλες μου. Καλό καλοκαίρι να έχουμε με υγεία και με δύναμη να συνεχίζουμε.